Tengo un buen lugar para tu sueño, con escaleras a la luna. Tengo una canción. Αυτό είναι το Σούσκες. Τα χωριουδάκια εδώ πάνω στη Σάνδης είναι ιδιαίτερα γραφικά. Así que va. Από Magic Bus σε Magic Bus κατασκηνώνουμε. Ορίστε, αυτό εδώ το ανακαλύψαμε μόνοι μας. Σε λίγα χρόνια θα γίνει και αυτό σπουδαίο τουριστικό αξιοθέατο. Έτσι είναι τα πρωινά μας στα υψίπεδα των Άνδεων. Κάθε βράδυ το νερό στις σωλήνες παγώνει. Αυτές είναι οι αλικές Σαλίνας Γκράντες. Είναι τεράστιες. Το αλάτι σε κάποια σημεία έχει πάχος μέχρι και μισό μέτρο. Ο Κακτάκης μπροστά στους κάκτους. Είμαστε στη Πουρμαμάρκα, ένα χωριό αρκετά τουριστικό στην επαρχία Χουχούι στη βορειοδυτική Αργεντινή και πίσω μου μπορείτε να δείτε το Cerro de los Siete Colores, δηλαδή το βουνό των 7 χρωμάτων. Μετρήστε τα κιόλας για να βεβαιωθούμε ότι είναι 7. Εδώ πέρα, προσωπικά μιλώντας πάντα, είναι από τα πρώτα μέρη που έχω νιώσει πάλι ότι είμαι στη Λατινική Αμερική. Έχει couleur local, έχει κτίρια χτισμένα από φυσικά υλικά, έχει αρτεζανίας παντού, δηλαδή χειροτεχνίες παραδοσιακές με πολλά χρώματα, με μαλλί από λάμα, από αλπάκα, από γκουανάκο. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά και μπορώ να ψωνίσω και τίποτα.
parece libre su cuerpo, varilla de membrilla, cosa al viento. Si el norte ya se fuera, sería la reina de todas las cositas, ay, humahuaqueña. Ay, quien pudiera besar su boca, mirarse sus ojitos todas las horas, mirarse sus ojitos todas las horas. Βλέπετε έχουν και εδώ μεγάλο πρόβλημα με τα ορυχεία και ο κόσμος διαμαρτύρεται αφού μολύνουν το νερό. Αυτός είναι ο ναός στη Σουκούια. Έχει και αυτός στέγη από πυλό και άχυρα, όπως οι περισσότεροι ναοί στην περιοχή αυτή. En un viejo arcón llevo los besos que te robé mil madrugadas antes que suenen las campanas y el sol nos vuelva prisioneros. He guardado el libro tus poemas y la humedad tu mirada y los suspiros bien amadas que son canciones en el viento. Estás aquí. Είπαμε να δοκιμάσουμε την τοπική κουζίνα που είναι ιδιαίτερη σε αυτή την περιοχή. Εγώ πήρα το λεγόμενο λόκρο, το οποίο είναι καλαμπόκι με φασόλια και έχει μέσα χοιρινό και μοσχαρίσιο κρέας. Και η Αγγελική, Εγώ πήρα στιφάδο από λάμα. στιφάδο από λάμα. Ναι. Καλά, δεν τρέπεσαι, το πρωί τα χάιδευες και τα τάιζες και το βράδυ τα τρως. Τι να κάνω, έτσι είναι η ζωή. Αχά. Είναι ένα ωραίο εστιατόριο, έτσι παραδοσιακό, και βλέπετε αυτά πάνω είναι... δεν είναι ξύλα ακριβώς, είναι ο κορμός του κάκτου. Εδώ ο κάκτος είναι το κυρίαρχο φυτό, οπότε χρησιμοποιούν το κορμό του που είναι σαν ξύλο. Para poder abrazarte el amor, si es de verdad quieres su luz, fuego arde, quiero poder abrazarte, de barro mi corazón, de barro es mi moral, de barro como la piel de mi amada, tus ojos mi despertar, tu canto la eternidad, tu lucha la humanidad. Oh Mahuaca, oh Mahuaca. Σήμερα πάμε Δικάβαλο με τη μοτοσικλέτα να εξερευνήσουμε το πιο απομακρυσμένο χωριό του Φαραγγιού Ουμεουάκα, το οποίο εμείς θα προσεγγίσουμε και λέγεται Ιρούγια. Είναι γύρω στα 150 χιλιόμετρα, πήγαινε έλα, θα το κάνουμε έτσι αυθημερών με το εξαράκι. Τώρα είμαστε στα 3.500 μέτρα υψόμετρο, θα ανέβουμε μέχρι τα 4.000 και θα ξανακατέβουμε από την άλλη.
Είναι ωραία διαδρομή, περνάμε έτσι από γραφικά χωριουδάκια ξεχασμένα, εδώ μες στα φαράγγια. Να, εδώ ακριβώς είναι το πέρασμα στα 4.000 μέτρα υψόμετρο. Το γράφει και η πινακίδα, αλλά είναι γεμάτη αυτοκόλλητα βέβαια. Έχει τις φουρκέτες που θα μας κατεβάσουν λίγο χαμηλότερα μέχρι την Ηρούγια, που είναι περίπου στα 3.500. Να άρχισαν φαίνονται κάποια χωριά εδώ στις Κοιλάδες. Φτάσαμε στην Ηρούγια. Μπορεί να οδηγάμε κανένα 3ωρο στους χωματόδρομους, αλλά κοιτάξτε εδώ τι όμορφα που είναι. Εδώ αποξηραίνουν το κρέας στον ήλιο. Πω, αυτό το χωριό είναι πραγματικά αποκομμένο από παντού, αλλά είναι πολύ ιδιαίτερο μέρος. Σε όλη τη Λατινική Αμερική εδώ έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε Cerro de los Siete Colores. Είναι ένα συνηθισμένο όνομα που δίνουν στα βουνά αυτά τα χρωματιστά που είναι συνηθισμένα στη Νότια Αμερική λόγω των ορυκτών που υπάρχουν στο έδαφος και σημαίνει βουνό των 7 χρωμάτων. Αυτό όμως λέγεται Cerro de los 14 Colores, βουνό των 14 χρωμάτων. Και μάλλον έχουν δίκιο, αυτό είναι το πιο χρωματιστό βουνό που έχουμε συναντήσει. Σήμερα κάνουμε μια φανταστική διαδρομή που από τα υψίπεδα των Άνθεων θα μας κατεβάσει στις Πεδιάδες. Ξεκινήσαμε από τα 3.000 μέτρα, ανεβήκαμε μέχρι τα 4.350 και τώρα η Αγγελική με το βανάκι πηγαίνει από εκείνα τα βουνά, παραμένει ψηλά από τον κεντρικό χωματόδρομο, ενώ εγώ διάλεξα μια πιο ξεχασμένη και δύσβατη διαδρομή που θα με κατεβάσει σε αυτό εκεί το φαράγγι και ύστερα θα ανέβω από την άλλη πλευρά και σε κάποια φάση θα βγω και εγώ στον κεντρικό χωματόδρομο που θα συναντήσω την Αγγελική. Εκεί στην Κοιλάδα χαμηλά φαίνεται το χωριό Σιάνσο, από εκεί θα περάσω, από αυτό το χωριουδάκι. Κοιτάξτε κάτι χωριουδάκια στη μέση του πουθενά, αποκομμένα από το κόσμο. Όλα. Αυτό είναι το Σιάνσο στα 3.500 μέτρα. Φανταστείτε, οι άνθρωποι όπου και να χρειαστεί να πάνε πρέπει να ανέβουν στην κορυφή του φαραγγιού. Στα 4.000 μέτρα και βάλε, για να πάνε οπουδήποτε. Εδώ πέρα είναι αποκομμένοι από τον κόσμο. Απίστευτο. Όλα. Αλλά είναι όμορφο μέρος γιατί είναι έτσι λίγο πιο χαμηλά στην Κοιλάδα. Βλέπετε, έχει βλάστηση. Να, οι άνθρωποι έχουν και τα ζώα τους εδώ. Γκαϊντουράκια, αγελάδες, πρόβατα, κατσίκια. Και σίγουρα θα έχουν λάμα και αλπάκα.
Απίστευτο, μέχρι και λεωφορείο έρχεται εδώ. Πάλι καλά, έτσι μπορούν να έχουν οι άνθρωποι μια επαφή με τον υπόλοιπο κόσμο, έναν τρόπο να μετακινούνται. Προφανώς το λεωφορείο έρχεται μόνο από αυτή τη μεριά που είναι πιο βατός ο χωματόδρομος. Τώρα κινούμε μέσα στη κήτη του ποταμού. Αλλά εντάξει, μόνο σε λίγα σημεία έχει νερό, αφού είναι ξηρή περίοδος τώρα. Τώρα ανεβαίνω από την άλλη μεριά του Φαραγγιού. Θα ανέβω πάλι αυτά τα βουνά απέναντι. Ένα παγωμένο ριάκι στη πλαγιά του βουνού. Αυτό εδώ πρέπει να είναι το πέρασμα, το ψηλότερο δηλαδή, στα 4.400 μέτρα περίπου. Να το γράφει και εδώ. Wow, από εδώ αρχίζουν και φαίνονται οι πεδιάδες. Έχουμε πολύ καιρό να δούμε πεδιάδες, αλλά εκεί στον ορίζοντα είναι ξεκάθαρο και τα σύννεφα φαίνονται χαμηλά. Είμαστε πολύ ψηλότερα από τα σύννεφα βέβαια. Εκεί θα κατέβουμε. Φοβερή θέα. Νάτι και η Αγγελική. Την πέτυχα εδώ στο κεντρικό χωματόδρομο. Ανεβαίνει και το βανάκι, δεν έχει ανάγκη. Φτάσαμε μέχρι τα 4.700. Εντάξει, ο χωματόδρομος εδώ είναι βατός. Το βανάκι δεν έχει ανάγκη στα υψόμετρα, είναι δοκιμασμένο. Η Αγγελική με ειδοποίησε ότι έχει πάθει λάστιχο. Ευτυχώς αυτό το κομμάτι είναι και πίσω της, γιατί σταμάτησα σε μια λιμνούλα. Οπότε εντάξει, Νάτι εδώ πέρα είναι, περιμένει. Θα το επισκευάσω. Φαντάζομαι ότι είναι του οδηγού που είναι ταλαιπωρημένο, το πιο ταλαιπωρημένο. Ναι, όντως είναι του οδηγού. Για να δούμε τι έχει. Θα βάλουμε τη ρεζέρβα αναγκαστικά, γιατί το άλλο το λάστιχο είναι αρκετά ταλαιπωρημένο. Πω τα σύννεφα κάτω είναι σαν χαλί. Segunda nomás.
κουζίνα μας επηρεάζεται και από τις τοπικές κουζίνες. Είχαμε δοκιμάσει μια σούπα, τη λόκρο, η οποία είχε μέσα και καλαμπόκι. Γενικά το καλαμπόκι είναι πολύ σημαντικό εδώ για τη διατροφή των Ιθαγενών και των υπολείπων. Και έτσι φτιάχνουμε ρεβίθια και βάλαμε κι εμείς τέτοιο καλαμπόκι. Να, αυτό εδώ. Εντάξει, ελπίζω να μην πεθάνουμε. Θα δούμε. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Τελικά το καλαμπόκι ταιριάζει πάρα πολύ. Απογειώνει το πιάτο, το κάνει κάτι άλλο. Δεν πλέον ρεβίθια, είναι κάτι άλλο. Κάτι ξέρουν οι Ιθαγενείς. Μπράβο τους. Σήμερα κατεβαίνουμε πια από τα υψίπεδα των Άνδεων. Έχουμε ήδη κατέβει στα 2.500 μέτρα και βλέπετε εδώ έχει αλλάξει το τοπίο, τα βουνά έχουν πιο πυκνή βλάστηση, είναι πράσινα και όχι καφέ όπως είχαμε συνηθίσει τόσο καιρό. Εδώ βόσκουν και οι αγελαδίτσες, ελεύθερες. Και σε λίγο πια θα κατέβουμε στη ζούγκλα. Από τα υψίπεδα των Άνδεων στη ζούγκλα μέσα σε μια μέρα. Πω τελείως διαφορετικό τοπίο εδώ. Καιρό είχαμε να δούμε τόσο πράσινο. Δείτε εδώ ένα ορεινό χωριό. Αυτό είναι το Βάγε Κολοράντο στα 2.000 μέτρα υψόμετρο. Το όνομά του σημαίνει χρωματιστή κοιλάδα. Έχει πράγματι ωραία χρώματα. Εδώ λέει η πινακίδα είναι ο τροπικός του εγώκερο. Δηλαδή τώρα ήμουνα στους τροπικούς, στα τροπικά κλίματα. Αυτό είναι το σημείο που χωρίζει την τροπική ζώνη από την εύκρατη ζώνη. Τώρα δηλαδή μπήκα για λίγο πάλι στην εύκρατη ζώνη. Δηλαδή από εδώ και νότια έχει τις 4 εποχές που γνωρίζουμε, ενώ από εδώ και βόρεια που ήμασταν τόσο καιρό, το προηγούμενο διάστημα, είναι τροπικό κλίμα. Δηλαδή έχει 2 εποχές, την ξηρή περίοδο και τη βροχερή περίοδο. Και φυσικά τώρα είμαστε στη ξηρή περίοδο. Δεν ταξιδεύουμε στη βροχερή, την αποφεύγουμε, γιατί όλοι αυτοί οι χωματόδρομοι είναι σχεδόν απροσπέλαστοι. Δεν μπορείς να κάνεις και πολλά κατά τη βροχερή περίοδο. Όπου εδώ το τοπίο θυμίζει Αφρική. Τροπικό, κόκκινα χώματα, καταπράσινο. Te voy a dar un remedio que es muy bueno para las penas. Casita de guanamacho, mezcladita con hierbabuena. Bajo la sombra de un largo sentido de respeto a una moza que decía sosiego que chacarera de las piedras, criollita como ninguna. No te metas en los montes si no ha salido la luna. Caminada Santa Elena, de Churquirayo cortado. No hay pago como mi pago, viva el Cerro Colorado. Αυτό είναι το Fuente del Jaguar. Φανταστικό τοπίο. Αυτό είναι το Refugio de Tapir. Σαν το πάντα βρέχει είναι. Και εδώ πάντα βρέχει.
Εδώ στα σκιερά κομμάτια το δάσος είναι τόσο υγρό που οι χωματόδρομοι είναι λιγάκι λασπωμένοι. Καλά, δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, απλά θέλει προσοχή να μην γλιστρήσουμε. Prendí de mi corazón su cristalina mirada que alumbrará los senderos en esa estrella lejana. Ay, mi amada, yo ya no quiero saber, solo sentir lo que he sido. Un abrigo, un abrazo de verdad, un enramar de amigos, en un vagón que esté y te espera vivir. Ήρθε η ώρα να κατέβω τον πρώτο μου ποταμό στην υποτροπική ζώνη, που είναι τελείως διαφορετικά από ό,τι έχω συνηθίσει στην Παταγωνία. Βλέπετε εδώ τα νερά είναι έτσι θολά και λασπωμένα, καμία σχέση με τα κρυστάλλινα γαλαζοπράσινα νερά των ποταμών της Παταγωνίας. Ωστόσο είναι ιδιαίτερο το τοπίο. Έχει αυτή την υποτροπική βλάστηση και βλέπω παντού έτσι εξωτικά πουλιά, μικρά και μεγάλα. Ίσως να ακούγονται κιόλας στη κάμερα. Είναι παντού τριγύρω. Κάποια είναι έτσι ιδιαίτερα εντυπωσιακά. Η ροή του ποταμού είναι ικανοποιητική. Μέχρι στιγμής δεν έχω συναντήσει τίποτα τρομερά ορμητικό. Σε λίγα σημεία έτσι έχει λίγο πιο ορμητικά νερά, αλλά ευχάριστα, δηλαδή ακριβώς αυτό που θέλω για να έχω και λίγη ταχύτητα. Είμαι στον Ρίο Λαβαγέν, στις πεδιάδες πια της Αργεντινής και πηγαίνω από το Λόμπατον μέχρι το Ελπικέτε. Σε ευθεία γραμμή η απόσταση είναι μόλις 40 χιλιόμετρα, αλλά το ποτάμι κάνει τόσους μεάνδρους που νομίζω θα είναι τουλάχιστον τα διπλάσια από το νερό. Αλλά δεν πειράζει, σε 2 μέρες θα το κάνω έτσι άνετα. Έχω πάρει τον κατασκηνωτικό μου εξοπλισμό. Θα αράξω κάπου ερημικά στην πορεία και αύριο με το καλό ελπίζω να φτάσω στο Ελπικέτε, όπου έχουμε ραντεβού με την Αγγελική για να έρθει να με πάρει με το βανάκι. Πω ήρθαν εδώ και τα άλογα να πιούν νερό. Κουφάθηκαν τα καημένα. Σου λέει πού βρέθηκε αυτός εδώ. Α, εδώ ψαρεύουν κιόλας. Μάλλον κουφάθηκαν κι αυτοί, δεν με περίμεναν. Hola. ¿Qué tal? Sí, ¿qué onda? Claro, gracias. ¿Y a dónde has bajado? Voy a El Piquete. ¿Pero de a dónde venís aquí arriba? Al Lobatón. Ah, del batón. Sí, sí. ¿Dónde vas al piquete? ¿Hasta el piquete? Sí, sí. ¿Pero qué andas haciendo? ¿Pescando o qué? Ah, no. Solo para cazar. Ah, pasear. Chao. Ah, papito.
Εντάξει, ευτυχώς δεν έπιασαν το Packraft στο αγκίστρι. Να είναι καλά οι άνθρωποι. Να και ένα πράσινο νησάκι στη μέση του ποταμού. Τώρα από πού να πάω? 2 δρόμους έχει η ζωή. Άντε, ας πάω από αριστερά. Εδώ το πρόβλημα είναι ότι σε πολλά κομμάτια το νερό είναι λιγοστό και βλέπετε χτυπάει το κουπί μου, μερικές φορές βρίσκει και το καγιάκ κάτω και πρέπει να βγω για να το περάσω. Εντάξει, εδώ μια χαρά ήμασταν. Ευτυχώς έχω πάρει γερά κουπιά και δεν έχουν σπάσει ακόμα. Μια χαρά περάσαμε. Ανώδυνα. Τώρα εδώ έχει βρει στη λάσπη. Πρέπει να κατέβω. Αυτό ήταν, περάσαμε. Συνεχίζουμε. Μετά από 6,5 ώρες περίπου στο ποτάμι, ήρθε η ώρα να κατασκηνώσω, να βρήκα έτσι αυτό το μικρό μέρος που είναι λίγο ψηλότερα, οπότε είμαι προστατευμένος, ακόμα και αν ανέβει η στάθμη του νερού. Έστησα τη σκηνούλα μου και είναι ώρα για μαγείρεμα και φαγητό. Έχω πάλι έτοιμη σουπίτσα, οπότε εύκολο είναι. Ξεκίνησα και σήμερα με ξεκούραστα χέρια προς το παρόν. Αν και φαίνεται στο χάρτη ότι έχω καλύψει λιγότερο από τη μισή διαδρομή, στην πραγματικότητα έχω κάνει περισσότερο, γιατί μέχρι εδώ το ποτάμι είχε αμέτρητους μεάνδρους, ενώ από εδώ και κάτω είναι πιο ευθυτενές. Πιστεύω λοιπόν ότι θα καταφέρω σήμερα να φτάσω στην ώρα μου, στο Ελπικέτεο που έχουμε ραντεβού με την Αγγελική. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Και από πού να περάσω. Έχει κορμό και δεξιά είναι, αριστερά μάλλον είναι ριχά. Εντάξει, τέλεια. Τέλεια. Καλό πέρασμα, εντάξει. Τώρα εδώ στο δεύτερο μισό του ποταμού έχει πιο συχνά ορμητικά νερά και έχει αποκτήσει ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον η διαδρομή. Έχει ανέβει λίγο και η ταχύτητά μου. Μπορεί δηλαδή να έχω 6-7 χιλιόμετρα την ώρα
κατά μέσο όρο. Εδώ έχει γεμίσει δέντρα και κλαδιά που κατέβασε το ποτάμι. Γενικά αυτό το ποτάμι είναι γεμάτο δέντρα και κλαδιά και το πρόβλημα είναι επειδή τα νερά είναι λασπωμένα, φαίνεται μόνο ότι προεξέχει. Οπότε δεν μπορώ να τα εντοπίσω από μακριά. Πολλές φορές τα βλέπω τελευταία στιγμή και βρίσκω κάποια από κάτω σε αυτά. Η Αγγελική ακούει, η Αγγελική ακούει. Τι κάνεις μωράκι μου, είσαι στο μέρος? Ναι, εδώ είμαι, σε περιμένω. Έχεις το πράμα? Όλο το πράγμα. Εντάξει, εγώ φτάνω σε κανένα μισάωρο. Εντάξει, σε περιμένω, καλό δρόμο. Να και η Αγγελική με το βανάκι. Όπως είπαμε στο ραντεβού μας εδώ, έφτασα. Γεια σου μωράκι μου. Καλώς όρισες. Είδες, αυτή τη φορά δεν είχαμε απρόπτα. Όχι. Δεν έπεσε στο ποτάμι, βλέπω, έχεις το καπέλο σου. Βέβαια, δεν έπεσα. Έφτασα σε όσο μου το πεις. Μπράβο. Αυτό είναι το δημοτικό κολυμβητήριο και κάμπινγκ όπου κατασκηνώνουμε. Τώρα το χειμώνα βέβαια η πισίνα είναι άδεια. Τι πισίνα, αυτή είναι σαν λίμνη. Τώρα ανοίγω τη ταμάλ στο πληθυντικό, είναι σαν δωράκι. Αυτό το γύρω γύρω δεν τρώγεται, είναι από καλαμπόκι το έξω και βουαλά. Οι ταμάλες γίνονται στον ατμό, το γύρω γύρω είναι καλαμποκάλευρο και μέσα έχει κρέας, πατάτες και διάφορα άλλα. Αυτό είναι το πιο ωραίο που έχω φάει μέχρι στιγμής. Καλή μας όρεξη. Και τα τυλίγουν και σε φύλλο καλαμποκιού. Ναι. Qué bueno volverte a ver. Y vas vestida de samba, brillando como en mi ayer, donde la pena no alcanza. Una estrella que pasó. Qué bueno volverte a ver.
llovizna del dolor que se hace canción, herida de mi guitarra. Una brisa que pasó, qué bueno sentir tu voz, que al amor lo mate el tiempo, que la distancia, que el destino. Yo te amé, te sigo amando, no me ha podido el olvido. Ibas vestida de samba, qué bueno volverte a ver. Αυτή η διαδρομή από την Σάλτα μέχρι το Καφαγιάτε είναι πολύ ιδιαίτερη. Θυμίζεται έτσι για τα τοπία αυτά. Βλέπετε, κινούμαστε σε ένα φαράγγι με αυτά τα κοκκινοπά πετρώματα. Sobre el manto de la noche está la luna chispeando y brilla cual conjurando para establecer fuero, libertad para los negros, cadenas para el negrero. Zambalando, zambalando, ¿qué tienes tú que no tenga yo? Zambalando. ¿Qué tienes tú que no tenga yo? Estoy en tierras lejanas y una pena me domina. Cuando recuerdo el pago mi pago de Saladín. Pero mi linda majadita y el perro dejé. Αυτός ο σχηματισμός εκεί κάτω δεν μοιάζει με βατραχάκι?
casita en el monte vecino y una canción que pasa del aire las aguas del río. Parece pantalla de luna por las estrellas, blanquitas de toledo van aromando la seta. Mañana de manenita y sin misa y no se anima, de un galope tendido me vuelvo a pasar a mí. Σήμερα στην Αργεντινή τιμάται η μνήμη του εθνικού ήρωα Γενεράλ Μαρτίν Μιγγέλ ντε Γκέμες. Είχε πολεμήσει για την ανεξαρτησία της χώρας και ειδικά της βορειοδυτικής Αργεντινής από τους Ισπανούς. Vamos a ir con la segunda vuelta de la agrupación tradicionalista gaucho de Güemes Fortín, San Rafael de Yacochulla, con su presidente, el Santa Cuánto desfile. Tenemos nosotros la prueba, la paisana de la tradición la tenemos a Lucía. Vamos a pedirle a Lucía que venga un ratito para acá. Antes que nos vamos, que nos diga unas palabras para la juventud que se viene, por supuesto. Ella no deja de ser joven, pero la tenemos nosotros. Si alguna guaguita pudiera tener, uy qué feliz, pero como dicen que Dios proveerá, ya de venir, cuando chacarera comienzo a cantar, cuál ha de ser, la chacarera del rancho señor, claro sí pues. Εδώ στο Καφαγιάτε είναι υνοπαραγωγική περιοχή. Φημίζεται κυρίως για την ποικιλία το ροντές. Βλέπετε είναι γεμάτο αμπέλια. Ωστόσο παράγουν και άλλα κρασιά όπως το Malbec για το οποίο η Μεντόσα φημίζεται κυρίως. Και παράγουν και Cabernet Sauvignon και άλλα. Οπότε ήρθαμε σε ένα υνοποιείο να κάνουμε γευσηγνωσία που ήθελε η Αγγελική. Κρασιού και τυριών. Έχουμε έρθει σε ένα υνοποιείο για γευσηγνωσία. Κυρίως τυριού, αλλά και κρασιού. Και τι είναι όλα αυτά τα τυριά? Εδώ πέρα έχουν και αγελάδες και κατσικούλες. Αυτά, αν θυμάμαι καλά, είναι από κατσίκα, ναι. Αυτό είναι από αγελάδα, αυτό είναι μίξη και αυτό δεν θυμάμαι. Οδηγάμε στην Quebrada de las Flechas, σε αυτή την χαράδρα με τους αλόκοτους σχηματισμούς που βλέπετε. Και είμαστε πάλι στην Ρούτα 40, δηλαδή την περίφημη διαδρομή 40 που διασχίζει ολόκληρη την Αργεντινή και την έχουμε οργώσει. La naturaleza
Αυτό είναι το Μολίνος, ένα χωριουδάκι στους πρόποδες των Άνδεων με πολύ ενδιαφέρουσα αρχιτεκτονική. Να, αυτά είναι τα ταβάνια με ξύλο από κάκτους, τα οποία είναι πολύ συνηθισμένα σε αυτή την περιοχή, αφού η κάκτη είναι το επικρατέστερο φύτο εδώ. Αυτές είναι οι αγιογραφίες της λεγόμενης σχολής του Κούσκο, που βρίσκεται στο γειτονικό Περού. Οι συγκεκριμένες μάλιστα είναι πλεκτές και τα κάδρα είναι από ξύλο κάκτορ και αυτά. Να, αυτός είναι ο παλιός νερόμυλος της περιοχής, όπου άλεθαν σιτάρι και έδωσε το όνομά του στο χωριό Μολίνος. Μολίνος σημαίνει μήλος. Εδώ φαίνονται και οι πέτρες με τις οποίες άλεθαν. Αυτό είναι το κάτσι, το κεφαλοχώρι της περιοχής, που βλέπετε και αυτό έχει έτσι τη χαρακτηριστική αυτή όμορφη αρχιτεκτονική. Ακόμη και η πόρτα του ναού είναι φτιαγμένη από ξύλο κάκτον. Και το εξομολογητήριο από ξύλο κάκτον είναι. Βλέπετε, είναι αυτό το ξύλο που έχει τις χαρακτηριστικές τρύπες. Esta salvita andariega viene llegando y se mete a la rueda jugando. Un pañuelito en el aire y una esperanza, corazoncito ardiendo. Venga desde Antofagasta a la Pirquita, traigo una flor del aire que la conquista, Valentino Gasteña, mi niña, niña chulita. Αυτές είναι οι αλεπούδες της Νότιας Αμερικής. Τις συναντάμε συχνά. Αυτή είναι αρκετά εξημερωμένη, δεν φοβάται. Έτσι είναι το ξύλο του κάκτου που χρησιμοποιείται στην περιοχή παντού, στα σπίτια τους και στα έπιπλα. Καλά, αυτή η διαδρομή από το Κάψι προς τη Σάλτα είναι πανέμορφη.